κολλητός με το γάμισο που είναι. Πού είναι Τσιμπανάκος. Oops, sorry. Τι έγινε? Μπράβο τους παίκτες, ρε. Ελάτε. Περάσαμε όλοι. Έλα, έλα μου. Θα φύγω, πού είναι μέσα όλοι. Μπείτε μέσα ρε, μπείτε μέσα. Μπείτε μέσα ρε. Γρηγόρη, Γρηγόρη. Στοπ, να περάσει ο Παύλος, αφήστε να μην κάνει παράπονα, Παύλο. Για να μην κάνεις παράπονα, έπεισε πως υποδέχομαι εγώ πρώτος. Εγώ σε υποδέχομαι, να ξέρεις. Γρηγόρη, μαζί μας. Αδερφέ, μαζί σου είσαι διαπιστευμένος. Δεν είσαι διαπιστευμένος. Δεν είμαι διαπιστευμένος. Όχι, δεν είσαι. Είσαι φιλογονός. Φυσικά, γραφείο τύπου είμαι. Γραφείο τύπου είμαι. Τι είσαι? Γραφείο τύπου. Αδερφέ, εγώ άκουσα. Μπορεί. Είμαι διαπιστευμένος από τη Λίγκα. Από τη Λίγκα είμαι διαπιστευμένος. Αυτό εδώ. Μην το ακουμπάς αυτό εδώ. Ρε μην το ακουμπάς, είναι δικό μου αυτό. Δεν είσαι εδώ. Δεν είσαι εδώ έξω. Ρωτή, πάρ' τον έξω. Δεν είναι διαπιστευμένος. Ρε εσείς, παιδιά, είμαι δημοσιογράφος διαπιστευμένος με το γραφείο τύπου του Ηρακλή. Πάμε έξω. Κάτσε, θα το κοιτάξουμε να σε βάλω μέσα. Παιδιά, υπάρχει εδώ παρατηρητής αγώνα, υπάρχει κάποιος. Ο παρατηρητής είναι εδώ. Μπροστά είναι, δεν ξέρω ποιο. Αρχαία μου το γραφείο τύπου του Ηρακλή είμαι. Το γραφείο τύπου του Ηρακλή. Ό,τι και να είσαι, δεν έχεις διαπίστευση. Έχω ρε γόρι μου, πώς δεν έχω. Δεν ισχύει. Πάμε Γιατί δεν ισχύει, από τη Λίγκα έχω διαπίστευση. Θες να φωνάξω μετά, φωνάξω και εγώ γιατί δεν σου συμφέρει. Ρε παιδιά, ευστρατιάτης είμαι από τη Λίγκα. Πάμε έξω στους δικούς να σε παρανιβάσω πάνω στη σουίτα. Αν θέλεις Για γραφείο τύπου του Ηρακλή είμαι να να δούμε λίγο έξω τα χαρτιά. Κανένα γραφείο τύπου, το γραφείο τύπου το δικό μου, ξέρεις, τι μου είπατε. Πάνω. Εγώ σου είπα εγώ κάτι. Τον έβαλες μέσα, αφού είσαι γραφείο τύπου. Όποιος μου ζήτησε, τον έβαλες μέσα. όποιος μου ζήτησε τον έβαλα, μαζί ήμασταν στα αποδυτήρια. Παρατηρητής εδώ, αν πει ο παρατηρητής είναι εντάξει, μόνο τότε θα μπει μέσα. Διαφορετικά πάει ένα τηλέφωνο εμένα, να τον παραλάβω από εδώ, να τον πάω πάνω στη